νυχτιάτικη βόλτα μες στο κέντρο της πόλης, στο ρυθμό που σκοτώνει, όπως ξέρουν αυτοί. Πάμε! Απόψε από τόσο μακριά, με τέρμα το γκάζι και βρώμικα μυαλά. Φτερά στο κεφάλι, τα μάτια μας θολά, τα όπλα μας γεμάτα και κρυμμένα καλά. Στα φορτηγά, στα φορτηγά, από τα προάστια τα γύρω χωριά, Άραβες και νέγροι, Μπεδουίνοι με σπαθιά. Δεν είχαμε σκοπό να πάμε τόσο βαθιά, μα κάποιος από εμάς στον δρόμο πέταξε τη λέξη φωτιά. Τη λέξη φωτιά. Καλέστε τα πλήθη που με τρόμο κοιτάν το καρναβάλι μας, ουρλιάζοντας πιο δυνατά. Στήκαμε πιστοί. 50 χρόνια περιμέναμε για αυτή τη γιορτή. Περπατάμε στην πόλη σαν μια μηχανή και νιώθουμε σαν βόμβα η τιμή να εκραγεί. Κάνουμε θόρυβο κι αυτό είναι γεγονός. Μιλάω για μια γενιά που δοκιμάζει την τύχη της αλλιώς, κάπως αλλιώς. Και τα πάντα πέφτουν όταν παίζουμε μαζί τους πια στο νόημα, πια στο νόημα. Πάει να πει hey! La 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 la. Always together, we are always united, we are one, we like brothers forever. Rappi, Riani, Palacios, Yamete, Austria, Olympiacos. It's life-changing experience we have here with the craziness, with the crazy days we spent together. We thank you from our hearts and I just want to say Χρόνια πολλά για Moto Pyrrhia. Να σας ευχαριστήσω όλους για την τιμή που κάνετε για το βραβείο. Είναι κάτι ξεχωριστό όλα αυτά τα χρόνια που έζησα σε αυτή την ομάδα, τα 12 χρόνια. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη στήριξή σας. Να μιλάμε για τα κασόλ που σηκώνετε σε όλα τα γήπεδα του κόσμου. Να σας πω πόσο αξίζετε. Το ξέρετε και το ξέρουν όλοι. Είσαστε οι νικητές της Εξέδρας. Δεν πάνε να χάνουμε μέσα στο γήπεδο. Το παιχνίδι το έχουμε κερδίσει από εσάς. Όχι μόνο τώρα, πάντοτε. Είσαστε η δύναμη και η ψυχή.